Ξεκίνησα από την κεντροαριστερά, γιατί πίστεψα στις αξίες που ευαγγελιζόταν. Της ισότητας, της ειρήνης, της δικαιοσύνης, της αυτοδιάθεσης των λαών. Πίστευα στο σύνθημα ΕΟΚ και ΝΑΤΟ, το ίδιο συνδικάτο. Όταν άρχισα να απογοητεύομαι και να βλέπω ότι τα όμορφα, τα λόγια, τα μεγάλα, καμιά σχέση δεν είχαν με τις πολιτικές τους πράξεις, ήταν και η πρώτη φορά που ψήφισα ΚΚΕ. Αμέσως μετά το 1990, το αφήγημα άλλαξε. Άρχισε το παραμύθι της παγκοσμιοποίησης, ότι το άνοιγμα των αγορών θα έφερνε παγκόσμια ειρήνη και ευημερία. Συντέλεσε και η ανατροπή της Σοβιετικής Ένωσης. Και έτσι βρέθηκα να δίνω μια ακόμα ευκαιρία στους επαγγελματίες ψεύτες και στα κόμματά τους. Βρέθηκα και από θέσεις ευθύνης, στην πρώτη γραμμή, να πιστεύω στα ίδια ιδανικά, έχοντας την αφέλεια ότι τώρα οι αγώνες ξεπερνούν τα στενά όρια της χώρας μου και γίνονται παγκόσμιοι. Και όπως τα μεγάλα κάστρα κάνουν μεγάλο θόρυβο όταν καταραίουν, έτσι κι εγώ, προσγειώθηκα ανώμαλα όταν μια μέρα σε ένα ειδηλιακό τοπίο με θέα το Αιγαίο άκουσα το «δυστυχώς επτοχεύσαμε». Τη συνέχεια τη ζούμε μέχρι σήμερα. Το μόνο πράγμα που παγκοσμιοποιήθηκε ήταν η φτώχεια. Τα παιδιά μας ξαναφύγαν μετανάστες. Την πρώτη φορά ως εργατικά χέρια, τώρα έφυγαν ως επιστημονικό προσωπικό, αφήνοντας ξανά πίσω πατρίδα και οικογένεια. Και όσοι έμειναν πίσω, δουλειά ήλιο, με μισθό κατώτερο από το λογαριασμό του ρεύματος. Ανεργία, φτώχεια, εμπορευματοποίηση της υγείας και της παιδείας, πόλεμος. Σήμερα, με την ωριμότητα της ηλικίας μου, την πολιτική, κοινωνική και συνδικαλιστική μου εμπειρία, συνειδητά και ξεκάθαρα, τάσσομαι με το Κομμουνιστικό Κόμμα. Γιατί? Διακρίνεται για τη σταθερότητα, τη σαφήνεια και την τιμιότητα των πολιτικών του θέσεων. Στέκεται με συνέπεια απέναντι στα προβλήματα του λαού. Δεν συμβιβάζεται. Πρωτοστατεί στους αγώνες δίπλα στους εργαζόμενους του μόχθου. Από την πρώτη στιγμή καταδίκασε τη ρώσικη εισβολή στην Ουκρανία και εξέφρασε την αλληλεγγύη του στον ουκρανικό λαό. Καταδίκασε τα εμπεριαλιστικά σχέδια ΗΠΑ, ΝΑΤΟ, Ευρωπαϊκής Ένωσης και την εμπλοκή της χώρας μας. Είπε ναι στους πρόσφυγες, από όλες τις γωνιές της γης, ό,τι χρώμα και αν έχουν, ό,τι Θεό και αν πιστεύουν. Γιατί έχει όραμα και μπορεί να εμπνεύσει. Γιατί εδώ είναι η ελπίδα. Το ΚΚΕ ποτέ δεν κοροϊδέψε κανέναν, ούτε χάιδεψε φτιά. Γιατί πιστεύει ότι όλοι οι άνθρωποι δικαιούνται και αξίζουν να ζήσουν σε έναν κόσμο χωρίς εκμετάλλευση από άνθρωπο σε άνθρωπο. Να έχουν φαγητό, νερό, δουλειά, σπίτι, μόρφωση, υγεία, περίθαλψη, ειρήνη πραγματική. Και τέλος, όπως λέει και ο Τάκης Βαμβακίδης, αυτό το βαρύ φορτίο που σήκωσαν χιλιάδες μπελογιάννηδες, βελουχιώτες, ηλέκτρες, λαμπράκιδες, πρέπει τώρα να περάσει στα χέρια όλων, να ανάψει νέες φωτιές και με νέα ορμή να σαρώσει την καπιταλιστική βαρβαρότητα. Μπορεί, μπορούμε. Αρκεί να το πιστέψουμε και με τη γροθιά σηκωμένη, στο τέλος το νίκιο θα νικήσει. Ευχαριστώ.